Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Τελικά, η μυθολογία που μας μάθανε στα σχολεία δεν είναι μυθολογία, είναι πραγματικότητα. Ο σκελετός του Κύκλοπα, που ανακαλύφθηκε στην Κοζάνη το 1931. Το Φεβρουάριο του 1931, στην περιφέρεια της Κοζάνης και συγκεκριμένα στην περιοχή ανάμεσα στα χωριά Εράτηρα και Τραπεζίτσα, έπειτα από συνεχείς καταρρακτώδεις βροχές, σημειώθηκαν σοβαρές καταρρωστήσεις. Τα συνεργεία που ανέλαβε να καθαρίσουν το έδαφος από τους τεράστιους όγκους χώματος βρέθηκαν μπροστά σε ένα συγκλονιστικό θέαμα. Ένας πανάρχαιος μαρμάρινος τάφος, κολοσσιαίων διαστάσεων, φανέρωσε τα παράξενα μυστικά του. Μετά από πολλή ωρή και κοπιαστική εργασία, τα μέλη του συνεργείου κατάφεραν να μετακινήσουν τις πελώριες πλάκες που το σκέπαζαν. Ξαπλωμένος στο βάθος του τάφου βρισκόταν ένας ανθρώπινος σκελετός γιγαντιαίος, τόσο σε όγκο όσο και σε ύψος. Προς στιγμήν θεωρήθηκε ότι ο σκελετός δεν ανήκε σε άνθρωπο, καθώς δεν μπορούσαν να εντοπίσουν τις κόχες των ματιών του. Το μόνο που ξεχώριζε ήταν μία οπή στο μέτωπο. Όμως υπήρχε στόμα, μύτη, αυτιά και εν γέννη όλη η διάπλαστη του ανθρώπινου κρανίου. Το κρανίο του ζύγιζε 45 κιλά, ενώ το κάθε χέρι του είχε βάρος 25 κιλά. Επομένως, μόνο το κρανίο και τα δύο χέρια αυτού του γίγαντα ζύγιζαν τουλάχιστον 95 κιλά. Μέχρι τότε οι κύκλοπες θεωρούνταν μυθικά πλάσματα. Η μυθολογία τους περιγράφει ως ανθρώπους τεραστίων διαστάσεων και πανίσχυρους με υπεράνθρωπη μυϊκή δύναμη, οι οποίοι έφεραν ένα και μοναδικό μάτι στο κέντρο του μετώπου τους. Μάλιστα, κατά την πλουσιότατη ελληνική μυθολογία, οι κύκλοπες ήταν εκείνοι που είχαν χτίσει τα περίφημα κυκλόπια τείχη, τα οποία απαρτίζονταν από πελώριο στον κόλλη τους σε διάφορες ακροπόλεις της αρχαίας Ελλάδας, με πιο γνωστά εκείνα της Τυρίνθας και των Μικηνών.